Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου, 2 Απριλίου, τα γενέθλια του Hans Christian Andersen, ξαναδιαβάζουμε μερικά από τα αγαπημένα μας παιδικά βιβλία. Βασιλική Νίκα, Φωτεινή Τίκου. Σκέψου ότι διαβάζεις ένα ωραίο βιβλίο. Σκέψου ότι κάνεις τούμπες στα σύννεφα. Σκέψου ότι πέφτεις σε ποπουλένιο στρώμα. Σκέψου κάτι όμορφο πριν κοιμηθείς. Μωρή Σέντακ, η χώρα των τεράτων. Μετάφραση Γιάννης Παλαβός. Εκδόσεις Παπαδόπουλος. Ένα καταπληκτικό βιβλίο για ένα αγόρι που γίνεται βασιλιάς των τεράτων, αλλά θέλει να γυρίσει στη μαμά του. Κυνηγή καταιγίδων. Δικαίος Χατζηπλής, αγαπημένος. Μυρτώ Λιβοριά, το ίδιο. Με αυτό το βιβλίο θα ανακαλύψετε τους πραγματικούς σούπερ ήρωες της καθημερινότητάς μας, αυτούς που κρύβονται μέσα στο σπίτι μας. Ρενάτου Μορικόνη. Ένα φυτό πολύ πεινασμένο. Εκδόσεις Καρνίβορα. Ένα φυτό που μεγαλώνει και τίποτα δεν μπορεί να το σταματήσει. Ή μήπως όχι. Άλλο ένα εικονογραφημένο βιβλίο, Μαρία Κυλαϊδόνη, Φωτεινή Τίκου. Λοιπόν, η δεύτερη περιπέτεια της Ριρίκας. Η Ριρίκα γυρίζει τον κόσμο. Η Ριρίκα πηγαίνει στη Νέα Υόρκη, πηγαίνει στην Κένια, κάνει μεγάλα ωραία ταξίδια, αλλά το πιο σημαντικό, η Ριρίκα έχει την πιο όμορφη παρέα. Θέλετε να ταξιδέψουμε μαζί της? Και ένα βιβλίο αριστούργημα, το κέντημα της Ιζόλ. Ένα βιβλίο που μας δείχνει την καλή και την ανάποδη πλευρά του κόσμου. Δείτε εικονογράφηση, εμπνευσμένο από ένα παλαιστινιακό μαντίλι που χάρισαν στη συγγραφέα στο ταξίδι στη Παλαιστίνη.